Καλημέρα σας κυρία Κορέλα. Καλημέρα σας. Θα ήθελα να σας κάνω κάποιες σημαντικές ερωτήσεις που αφορούν χρέη, διαταγές πληρωμών, αλλά φυσικά και πληστηριασμούς, έτσι, που αφορούν κάθε ελληνική οικογένεια που έχει πάρει ένα δάνειο και δυσκολεύεται. Τώρα πια δυστυχώς, ναι, όλοι είναι σε αυτό το πελά. Όταν λοιπόν κάποιος χρωστάει σε τράπεζες ή ιδιώτες, τι μπορεί να κάνει? Μπορεί να κάνει ό,τι μπορεί για να μπει στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, κατά τη δική μου άποψη. Αν δεν μπορεί να μπει στα υπερχρεωμένα νοικοκυριά, να κοιτάξει οποιαδήποτε άλλη ρύθμιση μέσω ενός δικηγόρου, γιατί υπάρχουν και άλλοι τρόποι αντιμετώπισης των καταστάσεων των χρεών. Φτάνει να μην το αφήσει κανείς. Αν λοιπόν δεν μπορεί ή δεν προλάβει να μπει στο νόμο για τα υπερχρεωμένα νοικοκυριά και έχουν έρθει οι διαταγές πληρωμής, τι κάνει σε αυτή την περίπτωση? Αν έρθουν διαταγές πληρωμής, πρέπει πάλι αμέσως να απευθυνθεί σε εξειδικευμένο δικηγόρο. Διότι έχει μόνο 15 εργάσιμες ημέρες προθεσμία, μόνο 15 εργάσιμες ημέρες, για να κάνει αίτηση ανακοπής και ασφαλιστικά μέτρα που να αναστέλει την εκτέλεση της διαταγής πληρωμής. Αναστέλω την εκτέλεση της διαταγής πληρωμής σημαίνει ότι σταματάω τη συνέχειά της, με απλά λόγια. Δηλαδή, ότι δεν θα μου γίνει το επόμενο βήμα που είναι κατάσχεση και πληστηριασμός. Αν και αυτό δεν το κάνει, λοιπόν, προχωράμε στην κατάσχεση του ακινήτου ή κάποιο Ναι, κατευθείαν. Δηλαδή, σε ένα μήνα μπορεί να κοινοποιηθεί η κατάσχεση. Κατάλαβα. Ωραία. Και εφόσον του το κοινοποίησαν το έγγραφο, έστω για τον πληστηριασμό, έστω και για την κατάσχεση, τι μπορεί να κάνει, έστω και την τελευταία στιγμή δηλαδή στον πληστηριασμό? Μπορεί να κάνει και ανακοπή του πληστηριασμού. Με βάση αυτό το έγγραφο που λέει κατάσχεση πληστηριασμός, κοιτάζει ένας έμπειρος δικηγόρος που ασχολείται με αυτά τα θέματα και βλέπει τι λάθη μπορεί να υπάρχουν και τι περιπτώσεις τις οποίες να τονίσει για να δεχτεί το δικαστήριο την ανακοπή του, δηλαδή τον ανασταλεί ο πληστηριασμός. Πάλι πρέπει να κάνει δύο πράξεις. Δύο δικαστήρια. Δύο δικαστήρια. Και αναστολή πληστηριασμού και την ανακοπή. Για πόσο καιρό λοιπόν μπορεί να αναβληθεί ο πληστηριασμός? Για ένα χρόνο, 2-3. Ανάλογα με. Κερδίζει χρόνο έτσι. Δηλαδή δίνει κάποια χρήματα μεν, κάποια λίγα στην ουσία με το χρόνο, σε σχέση με το χρόνο που αγοράζει, και έτσι εξασφαλίζεται. Και όχι μόνο εξασφαλίζεται από θέμα χρόνου, αλλά ταυτόχρονα επιδιώκει και κερδίζει και μείωση της απέτησης πολλές φορές, αν κινηθεί από την αρχή εγκαίρως για τη διαταγή πληρωμής. Αν λοιπόν είμαστε στην άσχημη κατάσταση όπου μας ζητάνε υπέρογκους τόκους, μπορούμε κάπως να προσβάλλουμε όλες αυτές τις ιστορίες που φτιάχνουν πίσω από την πλάτη μας και να μειώσουμε τους τόκους αυτούς? Μπορούμε. Ιδίως στη διαταγή πληρωμής μπορούμε να ενταχθούμε για τους υπέρογκους τόκους. Βεβαίως μπορούμε και ξεχωριστά εμείς, ας το πούμε, να κάνουμε την πρώτη κίνηση, να επιτεθούμε, ας το θέσουμε έτσι, κατά της τράπεζας. Και να πούμε ότι, εδώ αυτό που μου κοινοποιήσω τους χρωστάω τόσα λεφτά στο λογαριασμό που μας στέλνει, δεν είναι αληθές. Για έλα εδώ, κυρία Τράπεζα. Θα κάνω εγώ αγωγή και θα πω ότι μου παίρνεις παραπανήσιους τόκους. Μου έχεις πάρει πολλά λεφτά. Τι είναι αυτά που μου ζητάς? Για έλα εδώ να ταυτοποιήσουμε τα θέματά μας. Σε αυτή την περίπτωση όπου οι πληστηριασμοί με τους νόμους της εκάστοτε κυβέρνησης μέχρι τώρα έχουν παγώσει, πιστεύετε ότι θα συνεχίσουν να αναστέλλονται και την επόμενη χρονιά? Το πιστεύω και το ελπίζω. Ότι σίγουρα θα γίνει η αναστολή για την επόμενη χρονιά του 2013, θα γίνει τουλάχιστον για την πρώτη κατοικία. Θα γίνει γιατί απαιτείται από τις οικονομικές και κοινωνικές συνθήκες, γιατί εδώ ζούμε σε καταστάσεις πια δραμάτων καθημερινά. Μέχρι τώρα όμως, μέχρι το τέλος του 2012, αναστέλλονται οι πληστηριασμοί για τα πάντα, κινητά και ακίνητα, για πρώτη, δεύτερη, τρίτη κατοικία, για τα πάντα, μέχρι όμως ποσού χρεών 200.000 ευρώ. Οπότε μετά την. Μετά θα δούμε τι θα γίνει, Ναι. αλλά σίγουρα θα βγει ένας νόμος, πιστεύω, ο οποίος θα αναστέλει τουλάχιστον για την πρώτη κατοικία τους πληστηριασμούς. Βέβαια αυτό δεν θα συνεχίζεται και επάπειρο. Οπότε ο καθένας πρέπει να κοιτάξει πώς θα τα βολέψει με τον εξειδικευμένο δικηγόρο. Ακριβώς, πρέπει να κοιτάξει από πριν να διευθετήσει, να καταλάβει τι του έρχεται και να πέσει κάποιο δικηγόρο για να τα διευθετήσει αυτά, να δει με ποιο τρόπο θα τα αντιμετωπίσει. Ο εξειδικευμένος επαγγελματίας λοιπόν, που μπορεί να προσφέρει άψογες συμβουλές σε κάποιον ο οποίος όντως χρωστάει πολλά χρήματα και έχει πρόβλημα, μπορεί να καταφέρει να πετύχει κάποια τροποποίηση στην δανειακή σύμβαση? Βεβαίως και αυτό μπορεί να το καταφέρει. Ναι, γιατί υπάρχουν ειδικοί νόμοι, οι οποίοι προϋπήρχαν άλλωστε και τους χρησιμοποιούσαμε και σε άλλες περιπτώσεις παλιότερα, ας πούμε για αναπροσαρμογή ενοικίων. Τώρα τους χρησιμοποιούμε για να αναπροσαρμόσουμε τις δανειακές συμβάσεις στο προσήκον μέτρο, για να το πω πιο απλά, για να πέσουν τα επιτόκια στο μέτρο που η σημερινή αγορά ορίζει. Γιατί πλέον δεν έχει κανένα στα χρήματα να δίνει τόσα επιτόκια
Οι δε τράπεζες δεν δικαιούνται να ζητούν τέτοια επιτόκια, τη στιγμή μάλιστα που όλα τα χρήματα που δανειζόμαστε οι Έλληνες πάνε για ανακεφαλοποίηση των τραπεζών. Ενώ ανακεφαλοποίηση των οικοκυριών δεν βλέπω να γίνεται. Πολύ σωστή η παρατήρησή σας. Και όσον αφορά την ανακεφαλαιοποίηση των οικοκυριών, σίγουρα πολλοί δεν έχουν την απαραίτητη οικονομική δυνατότητα για να πετύχουν την δικαστική προστασία. Τι γίνεται σε αυτή την περίπτωση? Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να έχουν προνοήσει και αντί να περιμένουν να φτάσουν μέχρι το κατόφλι, ας το πούμε, του πληστηριασμού, όπου πια θα σηκώσουν τα χέρια ψηλά και θα λένε πάρτε μας στο σπίτι, δεν έχουμε τι να κάνουμε, να έχουν προνοήσει και να έχουν πάει σε κάποιον εξειδικευμένο δικηγόρο να θέσουν το πρόβλημά τους και να δουν με τι μεθόδους θα το αντιμετωπίσουν και άρα αυτό τι θα τους κοστίσει, ώστε στο μεταξύ να έχουν εξοικονομήσει τα αναγκαία, τουλάχιστον να σώσουν τα σπίτια τους. Άρα πιστεύετε ότι παραπάνω από ψυχραιμία χρειάζεται και σχεδιασμός καλός για όλη την κατάθεση του κατάστασης? Οπωσδήποτε. Ο καλός ο καπετάνιος του φουρτούνα φαίνεται. Δηλαδή θα πρέπει ο καθένας να διαβλέπει και να λέει ότι θα με βρει αυτό και αυτό αφού δεν έχω. Τι θα κάνω? Ή θα δανειστώ ή από κάπου θα βρω με κάποιο τρόπο τουλάχιστον για να μεθοδεύσω τις κινήσεις της προστασίας μου. Δεν μπορεί να γίνει διαφορετικά. Σας καταλαβαίνω απόλυτα. Ευχαριστώ πάρα πολύ για την ευγενική σας προσφορά και πάλι. Ευχαριστώ και εγώ πολύ στη διάθεσή σας. Γεια σας.